Ήταν πολιτικός και ρήτορας της αρχαίας Αθήνας. Θεωρείται ο σημαντικότερος ρήτορας της αρχαιότητας και όλων των εποχών, ενώ ήταν μαθητής του Ισοκράτη και του Ισαίου. Οι λόγοι του αποτελούν σημαντική έκφραση της αθηναϊκής πνευματικής ικανότητας και παρέχουν μια εικόνα για την πολιτική και τον πολιτισμό της αρχαίας Ελλάδας κατά τον 4ο αιώνα π.Χ. Ο λόγος για τον Δημοσθένη. Γεννήθηκε το 384 π.Χ. και σε ηλικία 7 ετών ορφάνεψε από γονείς. Την περιουσία που του άφησε ο πατέρας του, που ήταν μαχαιροποιός και κλινοποιός στο επάγγελμα, τη σφετερίστηκαν οι επίτροποι και οι κηδεμόνες του, οι οποίοι παραμέλησαν ακόμα και τη μόρφωσή του. Έτσι αποφάσισε να ασχοληθεί με τη ρητορική για να μπορέσει να δικάσει τους θετούς γονείς του. Όταν μεγάλωσε, μαθήτευσε στο πλευρό του Ισαίου και έμαθε την τέχνη του λόγου. Τελικά, αν και κατάφερε να κερδίσει τη δίκη, δεν κατάφερε να πάρει πίσω την περιουσία του. Εκτός από ορφανός, ήταν τραυλός στη γλώσσα και καχυτικός στο σώμα. Κατόρθωσε όμως όλα τα φυσικά του ελαττώματα να τα κατανικήσει και να εξελιχθεί σε δεινό ρήτορα. Για να καταφέρει να νικήσει τον τραυλισμό του, έκανε καθημερινή εξάσκηση με χαλίκια στο στόμα, ώστε να βελτιώσει το πρόβλημά του. Έτσι σταδιακά νίκησε τις δυσκολίες σε ομιλία και άρθρωση. Γρήγορα διακρίθηκε ως λογογράφος, απέκτησε φήμη και χρήματα και όταν στα 30 του χρόνια θέλησε να αφιερωθεί στην πολιτική, ήταν πλέον αρκετά εύπορος. Ο Δημοσθένης φημιζόταν για την εχθρική του στάση απέναντι στο βασιλιά Φίλιππο. Έτσι συνέταξε τους περίφημους φιλιππικούς λόγους, προσπαθώντας να πείσει τους Αθηναίους να συμμαχίσουν με τους Θηβαίους έναντι των Μακεδόνων. Ύστερα από τον θάνατο του Φίλιππου, εξακολούθησε τον αγώνα ενάντια στο γιο του Αλέξανδρο. Το 324 π.Χ. φεύγει εξόριστος από την Αθήνα γιατί κατηγορείται για δωροδοκία στην πρόθεσή του να βοηθήσει τον καταχραστή του στρατηγού Αλέξανδρου να δραπετεύσει. Μετά τον θάνατο του Μέγα Αλέξανδρου, οι Αθηναίοι θα τον ανακαλέσουν πανηγυρικά από την εξορία. Όμως η ελευθερία δεν κράτησε πολύ εξαιτίας της εμπλοκής του στην αποτυχημένη επανάσταση κατά των Μακεδόνων. Οι στρατιώτες του Αντίπατρου τον κυνήγησαν και τον βρήκαν στο ναό του Ποσειδώνα στην Καλαβρία. Για να μην τον πιάσουν, ήπιε δηλητήριο και πέθανε στις 12 Οκτωβρίου του 322 π.Χ. Ύστερα από 42 χρόνια, σύμφωνα με τον Πλούταρχο, οι Αθηναίοι τον τίμησαν όπως του άξιζε, στείνοντας χάλκινο Ανδριάντα και ψηφίζοντας να τρέφεται στο Πριτανείο κάθε φορά ο μεγαλύτερος εν ζωή των απογόνων του. Έγραψε περίπου 60 λόγους, 42 δικανικούς, 17 πολιτικούς και έναν πανηγυρικό, καθώς και διάφορες επιστολές. Οι λόγοι του αποτελούν πρότυπο ύφους, υπόδειγμα φιλοπατρίας και μνημείο ρητορικής δεινότητας. Good